Καλησπέρα, τι είναι, πώς είστε όλοι καλά, λοιπόν. Λοιπόν, καλημέρα, της λέω στο κόσμο. Καλημέρα, καλησπέρα, ό,τι είναι το βίντεο δεν πειράζει, δεν μας πειράζει το πράγμα. Λοιπόν, NBA Live που το βλέπετε σήμερα για μετά από πολύ καιρό που δεν έχουμε ανεβάσει βίντεο ούτε στο Guys Trapper ούτε στο νέο μου κανάλι It's Only Ghost Trapper. Λοιπόν, θα ανεβεί αυτό το βίντεο στο It's Only Ghost Trapper, γιατί δεν το έχει δει να πάει να κάνει μια εγγραφή. Οπότε ναι, θα παίξουμε σήμερα ακόμα λίγο, γιατί δεν υπάρχει λόγος να μην κάνουμε βίντεο τη στιγμή, να μην κάνουμε live βίντεο τη στιγμή που δεν παίζουμε. Εξάλλου θα ξανακάνω και άλλο βίντεο μετά, από τη στιγμή που έχει, ξέρω εγώ, τη στιγμή που έχει 5 και 15 έχει την κλήρωση του Παναθηναϊκού για το Conference League, το οποίο Conference League θα ολοκληρωθεί σε κάτι μέρες και κάθομαι και πετάρω. Λοιπόν, ναι, θα το ολοκληρώσουμε το Conference League στο FC 24 κάποια στιγμή. Ναι, τα βίντεο δεν ανεβαίνουν από ό,τι φαίνεται, γιατί δεν μπορούν να ανέβουν, αλλά δεν ξέρω πότε θα ανέβουν. Ναι, πρέπει να κάνω ένα βίντεο ακόμα. Θα σκεφτώ τώρα πότε θα κάνω βίντεο. Τώρα προς το παρόν δεν μας πειράζει, οπότε ο ψηλός δεν παίρνει μπάλα δυστυχώς. Καλά, δεν προχωράει τόσο πολύ να ξέρετε, στο NBA. Τώρα γιατί ποιος είναι φάει την μπάλα των ανάποδες. Να, εδώ είναι ο παιχταράς μου. Εδώ είναι ο παιχταράς μου. Μπράβο παιχτούρα μου. Δεν έκανα, δεν πειράζει. Να κάνουμε για να δεν μας πήρε το πράγμα. Μπορούμε να πάρουμε την μπάλα. Την πήραμε και την βγάλαμε έξω. Μπράβο μας. Μπράβο μας. Δεν μας πήρε αυτό τώρα τέλεια. Μπορεί να καλύψει την μπάλα. Έτσι, μπράβο. Όπα, το βρήκε. Το βρήκε. Με κάρφος. Ο Χάλιμπουλτον, το Χάλιμπουλτον. Μπράβο. Έτσι, δύο μαζί έτσι. Μέσα στο μεταξύ είναι γέρος. Το μεταξύ είναι γέρος, οπότε ναι. Πάει να στάρει το τάπα. Και μπάλα στους μπακς. Σουτάρει για 3 μέσα. Σουτάρει πλέον για 3. Τέλος πάντων. Με κλέψει την πάλι δεν. Πάλι 3. Κάλυψε το net. Όχι Φιλίππη. Τρέχει. Βγάλει το έχεις να μην δίνουμε. Γιατί το έχεις. Και ξανά σουτ. Για 2 μέσα πήγε. Δεν βολεύει να ζω από κινητό, ρε φίλε, είναι δύσκολο. Εύκολο είναι, αλλά δεν βολεύει εμένα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, ρε? Ας το καλύτερα. Δεν ξέρω να βγάλω ακόμα αυτό για 3 πόντους. Όπα, δεύτερο out. Και τώρα θα τη φάμε. Τώρα τη φάμε. Τι ήταν αυτοί οι ζέμακες? Τι σκέψαν το που κάνετε?
Δεν μπαίνει τίποτα τώρα. Άργησες πάρα πολύ να κάνεις το εφέ μου, γι' αυτό λόγο δεν μπορεί να στο χάρη την άλλη φορά. Οπότε πάμε πάλι εμείς την μπάλα έχουμε. Yep, μέσα. Περίμενε. Δεν μπαίνει, ας δεν μπαίνει. Οπα, αυτό μπαίνει. Όχι, δεν μπαίνει, δεν μπαίνει, δεν μπαίνει, δεν μπαίνει, δεν μπαίνει. Όχι, μπαίνει. Μπαίνει. Μπαίνει μέσα. Καλό αυτό, μ' άρεσε. Στον ευνηδιασμό τρέξαμε. Ξανά στον ευνηδιασμό μέσα. Ήταν αυτό το πράγμα. Τι γίνεται. Προσπαθεί να τρέξει στον ευνηδιασμό. Τρέχω στον ευνηδιασμό. Η Bucks μέσα. Κάνει πράξη, τρίπλα, να περάσει, δεν μπορεί. Ξαναπαίρνει όμως το πηχή της. Πάει να την προσπίσει, μπόρεσε την τρίπλα, το λέει ξανά η πράξη, συνδυασμό, αλλά στον συνδυασμό ξανά η back, σουτ για 3, εύστοχο, θα το λέει μέσα. Πάνε ξανά να τρέξουν τον συνδυασμό, καλύπτουνε, δύο στον παίκτη, εύστοχο σουτ. Συνδυασμό για 3 μέσα. Το λεπτά. Σουτ. Πάμε. Η περίοδο άρχισε με τους Bucks να τρέξουν τον ευνηδιασμό. Τώρα πάλι ευνηδιασμός, ξανά. Προσπαθούν να τρέξουν τον ευνηδιασμό. Και όχι. Ξανά. Καλά και μέσα. Ευνηδιασμός. Καλά και γράφουμε μέσα. Για μου έχει πάρει μια το βίντεο και δεν ξέρω θα τα φέρω να τραβήσω παραπάνω. Θα τα φέρω να ανοίξω. Συνδυασμός. Λίγο άργησε να το ανοίξω κιόλας. Ξανά.
φοράει ευνηδιασμό. Ξανά ευνηδιασμός. Κάλυψη, προσπίση. Σουτ. Στοχεία, περνάει το σουτ 2 μέσα. Σουτ. Και περνάει πέρα στον ευνηδιασμό. Οι Bucks και μέσα. Αυτό. Αρχίζουμε στα 10 δευτερόλεπτα. Στα 10 δευτερόλεπτα. Και πάμε να σουτάρουμε. Σουτάρουμε, δεν μπαίνει. Ξανά δεκάφωνα μέσα για τα 3 δευτερόλεπτα που μας μένουν. Σουτάρει, δεν προλαβαίνει να προλάβει, σουτάρει και δεν μπαίνει το καλάθι. Τέλος της περίοδου. Πάμε στην τέταρτη τελευταία περίοδο και να τραβηχτεί φουλ μεγάλο. Σπαθεί να τρέξουν ευνηδιασμό, δεν μπορεί. Ξανακαλύπτουνε, ξανά πάει την μπάλα, ξαναφορά. Ξαναφορά να πιάσει την μπάλα, την πήρε. Ευνηδιασμό τώρα. Και δυστυχώς η μπάλα δεν πέρασε στο πλεκτό. Δεν πέρασε στο καλάθι. Και την πράξη να γίνει. Δεν πέρασε η μπάλα, δυστυχώς. Ξανά σου για 3, άστοχο. Ξανά σουτ, δεν πέρασε. Williams περνάει, σουτ για 3, άστοχο. Προσπαθεί για 3, δεν περνάει. Ευνηδιασμό τώρα, σουτ για 3, άστοχο. Ξαναπερνάει, πάει να σπίσει, βλέπει κίνηση παικτών για το σουτ, άστοχο. Williams στον ευνηδιασμό, το σουτ για 3 μέσα. Ευνηδιασμό, ακάλυπτο σουτ, άστοχο. Ξανά ευνηδιασμό, back για 3, έξω. Ξανά το σουτ μέσα. Ευνηδιασμό, έπαιζε πάλι. Πάει να σουτάρει, δεν αφήνει ακάλυπτο, άστοχο. Περνάει, καρφώνει μέσα. 17 λεπτά απομένουν. Σουτάρει, άστοχο. Τάπα ήρθε. Σουτ για 3 μέσα. 6 λεπτά, 6 λεπτά, 5, 3, 2, 1. Σουτάρει, δεν μπαίνει, άστοχο.
Και κάπου εδώ τελειώνει και τέτοια περίοδο. Παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, sub, να share και φίλοι σας και θα πούμε το απόγευμα με την κλήρωση του UEFA Conference League.